και προχωράμε στην επόμενη εφαρμογή, το Θεόφραστος. Με την ίδια διαδικασία, η εφαρμογή ψάχνει να βρει το όργανο, το βρήκε, συνδέθηκε, στην εφαρμογή γράφτηκε connected, στο όργανο άναψε το κίτρινο μεντάκι. Είμαστε συνδεδεμένοι. Με αυτή την εφαρμογή μπορείτε να επιλέξετε μέσα από μία λίστα φαρμάκων, να τα προσθέσετε αυτά τα φάρμακα για τον ασθενή, για τον οποίο έχετε εσείς κάνει τη διάγνωση, να ρυθμίσετε το πότενση και να ξεκινήσετε την παρασκευή του σκευάσματος πατώντας το start. Μπορείτε επίσης να φορτώσετε τη λίστα των φαρμάκων που παρήγαγε η προηγούμενη εφαρμογή, πατώντας το πλήθρο λόγο. Θα τα δούμε λοιπόν αυτά ένα-ένα να λειτουργούν. Ανοίγουμε το διακόπτη on, βλέπουμε ότι η συσκευή μας έγινε ready. Πηγαίνουμε να κάνουμε μία επιλογή από τα φάρμακα. Εδώ μπορούμε να δώσουμε μία κατευθυντήρια γραμμή στο τι θα μας επιλέξει, γιατί 23.000 φάρμακα είναι πάρα πολλά, όμως μπορούμε να τα επιλέξουμε όλα και όλα θα παρουσιαστούν μέσα στη λίστα. Μπορούμε να επιλέξουμε φάρμακα τα οποία αρχίζουν από κάποια γράμματα, έτσι όπως εμείς τα γνωρίζουμε. Μπορούμε να επιλέξουμε φάρμακα τα οποία περιέχουν μέσα τους κάποια γράμματα, κάποια συλλαβή δηλαδή, ή ακόμα κάποια φάρμακα τα οποία περιέχουν δύο πεδία. Να δώσουμε δύο πεδία για να ψάξει από εκεί. Εδώ λοιπόν έχουμε τη διαδικασία που δουλεύει το ψαχτήριο. Ας τα επιλέξουμε όλα. Σημάδεψα το all, πάτησα το select και περιμένω. Γεμίζει η λίστα. Γεμίζει η λίστα και περιμένω. Και φόρτωσε 23.673 φάρμακα. Πηγαίνω σε κάποιο φάρμακο, το επιλέγω, γίνεται μπλε και πατώντας το βελάκι αυτό το προσθέτω μέσα στη λίστα. Αυτό θα μπορούσε να γίνει κάνοντας διπλό κλικ απάνω στο φάρμακο. Πάλι προσθέτω μέσα στη λίστα. Εάν κάποιο το προσέθεσα κατά λάθος, μπορώ να το επιλέξω και να πατήσω το βελάκι προς τα έξω και να αφαιρεθεί από τη λίστα. Όμως και αν κάνω διπλό κλικ επάνω του, πάλι θα αφαιρεθεί από τη λίστα. Έτσι λοιπόν, προσθέτουμε αυτό το φάρμακο, προσθέτουμε αυτό το φάρμακο, δημιουργούμε την τιμή για την πότενση. Ναι, αυτό το κατάλαβε σαν διπλό κλικ. Εδώ έχω τη δυνατότητα να προσθέσω και δεύτερη και τρίτη φορά όσες φορές θέλω ένα φάρμακο με ορίζοντας κάποια άλλη τιμή στο potential. Έτσι. Και περνώ στη διαδικασία παρασκευής. Πατώντας λοιπόν το Start, έχω επιλέξει το χρόνο από τον πίνακα. Επιλέγω ένα γρήγορο χρόνο για την παρουσίαση και πατώντας το Start μπαίνω στη διαδικασία παρασκευής. Μου δείχνει
ότι βρίσκομαι ότι δουλεύει, άναψε το πράσινο λιντάκι για όση ώρα θα γίνεται αυτή η Παρασκευή. 2 λεπτά εσείς. Ναι, ναι, μετά το πέρας Η Παρασκευή τώρα γίνεται λειτουργικά, τι κάνει, ποια είναι η Παρασκευή τώρα που λέμε. Έχετε, στο output έχετε τοποθετήσει, Αυτό επάνω δεν θα σας τα πει ο κύριος. Αυτό δεν είναι. Άρα έχετε βάλει μιλάκια, τι έχετε Ναι. κάνει. Πόσο χρόνο γράφετε. 2 λεπτά. Τώρα έχω γράψει 2 λεπτά. Έχω επιλέξει τα 2 λεπτά. Η τοποθέτηση σε τι γίνεται, πώς γίνεται τα πιλάκια και πόσα πιλάκια βάζετε. τι πόσα μπιλάκια βάζεις, εξαρτάται πόσα θέλεις να κάνεις. Το βάζεις σε ένα βαζάκι, έχεις κάποιο υλικό βαζάκι που το βάζεις. Κοίταξε, πρέπει να είναι διαφανές υλικό, καλύτερα άσπρο γυαλί ή πλαστικά σακουλάκια. Είσαι αλλού. Το έχεις έτοιμο. Κύριε Μανώλη, στην πράξη, άμα εγώ βάλει 10 λεπτά και ξαφνικά είδα ότι ήταν άλλο φάρμακο που να το διακόψω, δεν πρέπει να περιμένω να πει γιατί έχω δει. Συγγνώμη, μέσα στο μηχάνημα υπάρχουν 23.600 ημερομηνίες ουσίες. Θα ήταν καλό να μην το Συχνότητες που τα φέρνετε όλα αυτά. Αλλά αυτό που θα κάνετε, Ναι. θα κάνετε Γιατί είναι προσωπολικές. εξουδετερώση. Αυτό που λέμε neutralization. Τώρα θα σας πω μόλις τελειώσει αυτή η διαδικασία. Όχι, έχουμε πιο πίσω. Δεν ξέρω ουσίες. Τώρα μιλάμε για σκηνική. Εγώ έχει μόνος σου. Κατάλαβα, το να πίσω, ναι. Δεν πάω σταματήσω το χρόνο, δεν θέλω να κάνω κάτι άλλο. Ουσιαστικά δηλαδή περνάμε σε σατήρες. Καλό θα ήταν να μην κλείσετε βία την εφαρμογή και να μην αποσυνδέσετε βία την εφαρμογή. Μετά μπορεί να χρειαστεί να ξαναξεκινήσετε τον υπολογιστή σας για να μπορείτε να το κάνετε. Υπάρχει, πριν πάμε, υπάρχει δυνατότητα να φτιάχνουμε και σκεύασμα από τα στοιχεία, από ιστούς του ατόμου, από αίμα. Ας πούμε, το δυναμοποιημένο αίμα είναι πολύ καλό από το ξυνοτικό, χρειάζεται κάθε 15 μέρες αλλαγή. Είναι μια πολύ καλή μέθοδος αποτοξίνωσης. Τα ούρα χρειάζονται πιο συχνά, κάθε εβδομάδα. Σε μια ουρολίμωξη μπορείς να δυναμοποιείς τα ούρα του άλλου και να παίρνει το φάρμακο αυτό, σε υψηλή δυναμοποίηση. Σε αντιστροφή του ουρολόγου ή στην ίδια του. Εμείς δίνουμε τη δυναμοποίηση 10.000 μηνύ. Το ίδιο τα ούρα δηλαδή, τα ούρα. Να κάνουμε 10.000, είναι τα φάρμακα. Ναι, και γίνεται το φάρμακο στις οξύες φάσεις. Τώρα, άμα ξέρεις και το μικρόβιο, μπορείς να πάρεις και να βρεις και το μικρόβιο. Αυτό έχει και αρκετά μικρόβια μέσα. Εάν εάν έχεις καρκινοπαθείς, ζητάς το πλακάκι του και φτιάχνεις ενεργειακό σκεύασμα από το πλακάκι του. Το οποίο το παίρνει κάθε μέρα. Το πολύ πολλά, το κάνει. Ναι, μπορείς έτσι να κρατήσεις κάποιο καρκινοπαθή για χρόνια. Με το σκεύασμα το δικό του. Αν κάποιος έχει κακής ποιότητας σπέρμα, δυναμοποιείς το σπέρμα του. Τι άλλο, γενικά εντάξει, μπορείς να κάνεις διάφορα με το... Στην ψωρίαση δυναμοποιείς τα λέπια του. Οτιδήποτε ιστό, μπορείς να φτιάξεις σκεύασμα από το ιστό του ατόμου και αυτό μπορεί να κάνει πάρα πολλές θεραπείες μόνο με αυτό. Αυτό και αποτοξίνωση είναι πολύ καλή μέθοδο. Πάρει 10.000 μηνύ αψωρέας. Ναι, τα χρησιμοποιώ 10.000 μηνύ. Αν έχεις τα τεστ αλλεργιών του άλλου, σε αυτό το database υπάρχουν σχεδόν, θα βρεις όλα τα αλλεργιογόνα. Μπορείς με αυτό να κάνεις κοκτέιλ για τις αλλεργίες του. Δεν δουλεύεις με τη λογική της αντιστροφής της συχνότητας αυτής, της παθόγονας συχνότητας, ας πούμε. Όχι, αυτό δουλεύει με τη βασική αρχή της ομοιοπαθητικής. Τα όμοια θεραπεύουν τα όμοια. Τώρα γίνεται αντιστροφή μέσα στον οργανισμό, γι' αυτό δεν το ξέρω. Εμείς παίρνουμε τα ούρα και κάνουμε ενδογενή βιοσυντονισμό, δηλαδή κάνουμε input με τα ούρα πάνω στο σώμα ή στο σημείο που έχει πρόβλημα. Περνάει αυτή η συχνότητα και κάνουμε αντιστροφή της παθογόνας συχνότητας και επιστρέφει από την άλλη μεριά. Είναι άλλη φιλοσοφία, δεν ξέρω. Ενδογενής βιοσυντονισμό. Πάντως αυτή η ιστορία με τον αιτιολογιακό παράγοντα δυναμοποιημένο σε ψηλή δυναμοποίηση κάνει πολύ καλές θεραπείες.
Τα ώρα πόσα φράσκα πρέπει να είναι. Δεν μας περάσει. Έχουν την πληροφορία. Α. Ναι. Λοιπόν, Ταυτόχρονα μπορείς να κάνεις επίσης για κόψιμο τσιγάρου, βάζεις κάποιον να φυσήξει σε ένα μπουκαλάκι με λίγο νερό το καπνό του, το βάζεις στο input, φτιάχνεις το 10.000 μμ δυναμοποιημένο τα pills του καπνού και αυτό είναι ένα πολύ καλό αντίδοτο για το κάπνισμα. Και λειτουργεί αυτό. Όλα λειτουργούν. Για το κάπνισμα το λέω γιατί το έχουμε δώσει σε καπνιστή πολύ άρρωστο. Δηλαδή, Έχει περάσει το ρεύμα. όχι, και δηλαδή για το Ναι, κάπνισμα. σταματάει να θέλει το τσιγάρο. Δεν ήθελε να καπνίσει. Με αποτέλεσμα δεν ξαναπήρε τα pills. Και του λέω γιατί μου λέει αυτό λειτουργεί τελικά και εγώ δεν θέλω να το κόψω. Δηλαδή λειτουργεί. Άρα για να μπει στο πρωτόκολλο για το κάπνισμα πρέπει να είναι έτοιμο και ο ίδιο ο ασθενή. Κανεί δεν τον βάζει καν. Σε όλα. Εννοείται, γιατί καπνίζει είναι ένα άλλο υποκατάστατο. Πρέπει να μπει και στη διαδικασία του άλλου υποκατάστατου. Εκεί πρέπει να πάρεις και προσθέσεις ομοιοπαθητικής για να σε βοηθήσει να αλλάξεις θεώρηση των πραγμάτων. πατώντας λοιπόν το reset participants, καθαρίσαμε τη λίστα και θα μπορούσαμε να κάνουμε neutralization ενώ όσο είχαμε μέσα τα φάρμακα μας, πατώντας το neutralization. Έτσι παρουσιάζεται εδώ και θα ορίσουμε το βαθμό δυναμοποίησης 1000. Ναι, αυτό το διπλό κλικ μας λειτουργεί εις βάρος μας κλείνει. Τι θέπατα. 1000. Έτσι. Και μπορούμε τώρα να ξεκινήσουμε τη διαδικασία πάλι neutralization. Καθαρίζω τη λίστα και μπορώ να ξεκινήσω τη διαδικασία που είπε ο κύριος Λουκάς προηγούμενα, χρησιμοποιώντας στο input κάποιο υλικό, input material, από τον ασθενή. Και εδώ θα επιλέξω πάλι να βάλω τη δυναμοποίηση που θέλω. Ας πούμε ότι ήταν η δυναμοποίηση 1000. Εξηγήστε μας λίγο, γιατί έχετε δύο θέσεις εκεί πέρα. Λοιπόν, να την εξηγήσω λίγο μόνο. Η αδρανοποίηση είναι για να αδρανοποιήσει υλικά. Στο αυτό. Το έχεις ήδη δυναμοποιήσει. Ναι, δυναμοποιημένα Δεν πράγματα. είσαι. Ναι, εντάξει. Αυτό είναι το αυτό. Υπάρχει και μια άλλη λειτουργία που είναι όμως για πολύ προχωρημένο level που δεν θα σας την πω τώρα. Μπορείτε να μας την πείτε όμως. Όχι. Λοιπόν, υπάρχει το input material είναι για να φτιάξω υλικό. Από ό,τι θέλω, αυτά που σας έλεγα. Βάζω το υλικό και διαλέγω τη δυναμοποίηση που θα βάλω. Εγώ βάζω την πολύ ψηλή, αλλά μπορεί να φτιάξετε και στην 30. Δεν υποχρεώνει κανείς να φτιάξετε αυτό που λέω. Μπορεί να φτιάξετε. Δηλαδή, να σας το πω εγώ που το φτιάχνω. Ναι. Παίρνω ένα ποτηράκι διάφθηνο και βάζω, ας πούμε, κίστο, παραδείγματος χάρη, έτσι. Λίγο κίστο στο ένα, στο input και βάζω και τα μπιλάκια ή την κάψουλα στο output και δίνω την δυναμοποίηση. Δηλαδή, δίνω στο πρόγραμμα. Δίνεις τη συχνοδική σου. Δίνω αυτό που μου δίνει ο γιατρός. Το φέρνω. Input material. Πρέπει να γράψω στο input. Κοιτάξτε, εδώ τώρα μπορεί να κάνεις και, δυναμοποίηση. άλλα πράγματα με τη συσκευή που δεν γίνει σε επίπεδο. Μπορείς να ενεργοποιήσεις τα τρόφιμά σου. Αυτός είδα τον ενεργοποιήσει στον καφέ. Έτσι, μπορείς Τα να καλλιτικά. ενεργοποιήσεις τα φάρμακά σου. Τα καλλιτικά. Δηλαδή, για παράδειγμα, εάν πάρω ένα σκεύασμα βιταμινούχο και το περάσω το fingertip χωρίς δυναμοποίηση, βάζω στο αριστερό input μια ταμπλέτα και βάζω τα άλλα με fingertip χωρίς δυναμοποίηση, έχουν μεγαλύτερη ισχύ.
και χρειάζεται λιγότερη δόση. Έτσι. Αν τώρα έχω ένα σκεύασμα, αυτό το κάναν πείραμα οι Ρώσοι, παίρνανε σε χρόνιους ψυχιατρικούς ασθενείς που παίρναν φάρμακα, φτιάξαν το αντίδοτο των φαρμάκων και μαζί με τα φάρμακα έπαιρνε και τα αντίδοτα των φαρμάκων. Είχαν λιγότερες παρενέργειες και μικρότερη δόση φαρμάκων. Οπότε αυτά τα κόλπα τα χρησιμοποιήσουν να θες να κόψεις φάρμακα σε ασθενείς. Τους φτιάξεις το αντίδοτο των φαρμάκων και σιγά σιγά έχεις κάνει το πακέτο της γνωστικής για να νιώθουν πιο καλά και σιγά σιγά τους προετοιμάζεις για να κόβουν τα φάρμακα. Ένας ασθενής που κάνει χημειοθεραπείες, για να έχεις λιγότερες παρενέργειες, του λες να φυλάξει τα μπουκάλια από τις φύσικες που κάνουν και από αυτό το ξεπλένεις, γιατί στα τυχώματα μένει πάντα, και φτιάχνεις το αντίδοτο της χημειοθεραπείας που κάνει. Με αυτόν τον τρόπο έχει λιγότερες παρενέργειες. Το 10.000 μηνύ. Ναι, όταν κάνεις αντίδοτο είναι 10.000 μηνύ. Όταν θες απλά να ενεργοποιήσεις, μεταφέρεις απλά το fingertip της ουσίας, χωρίς δυναμοποίηση. Δηλαδή μπορείς να παίρνεις σε πολλά πράγματα. Συγγνώμη, και μεταφέρεις σε άλλη βιταμίνη δίπλα. Μια βιταμίνη στη μία. Ναι, μπορείς να μεταφέρεις να ενεργοποιήσεις τις ταμπλέτες ενός Και σκευάσματος. βάζω Το ίδιο, την ίδια ταμπλέτα, μία ταμπλέτα από το σκεύασμα τη βάζεις αριστερά, περνάς 5 λεπτά το fingertip και αυτό θέλεις μετά τη μικρότερη δόση. Έτσι. Έχει πολλά κόλπα που μπορείς να κάνεις πάνω σε επίπεδο τέτοιο. Το επόμενο που θέλω να σας δείξω. Να ρωτήσω πάλι λοιπόν εγώ εδώ σε αυτό. Βεβαίως. Εδώ δεν έχει δυνατότητα να κρατάει ιστορικό. Δηλαδή να συνδεθεί μία συνταγή, ένα συνδυασμό φαρμάκων με ένα όνομα και να ανατρέχεις να το ξαναβρίσκεις. Την έχεις αποθηκευμένη στο σκληρόσιμο όποιο όνομα θέλεις. Όλα αποθηκεύονται, όλα αποθηκευμένα είναι. Σε αυτό, γιατί εγώ στο αυτό που έχω είναι το προηγούμενο και δεν είναι. Είναι το πρώτο είναι που πλέον. δεν έχει καμία. Ναι. Αυτή τη δυνατότητα που να Όχι, εγώ το λέω όμως όχι από το ΖΕΣ. Δηλαδή μόνο αυτό από θέλω να αυτό. σας πω. Αυτή τη δυνατότητα την έχουμε στο ΖΕΒΣ. Στο ΖΕΒΣ παράγεις το φάρμακο που θες και το αποθηκεύεις. Και στη συνέχεια το αντλείς από εδώ. Τώρα θα δούμε πώς θα Γιατί εγώ, ας πούμε, σαν φαρμακείο θα μου ήταν πολύ χρήσιμο να έχω το ιστορικό της συνταγής που έχω φτιάξει. Μα είναι στο σκληρό σου. Μα είναι στο σκληρό σου. Ο γιατρός τη στέλνει. Συστέλνει όμως ο γιατρός για τον ασθενή. Τα mail που σου στέλνει. Στο email που σου στέλνει κάνεις αποθήκευση. Όχι, δεν εννοώ εγώ αυτό. Εννοώ ότι και αποθήκευση να κάνω και την έχω τη συνταγή. Την κρατάω, την έχω στο αρχείο μου. Εγώ θέλω βάζοντας εδώ να την κρατάει. Δηλαδή αυτό με το που βάζω το όνομα να μου τα φέρνει όλα. Την αντιλεί από ό,τι κατάλαβα από το ΖΕΒΣ. Ο Θεόφραστος. Αν θες να φτιάξεις δικές σου συνταγές. Όχι, Εδώ στο δεν εννοώ αυτό. δυνατότητα Εννοώ αποθήκευσης. ότι εγώ για να ξαναφτιάξω τη συνταγή ενός ασθενούς, ο οποίος έρχεται κάθε μήνα, ας πούμε, κάθομαι και ξαναφέρνω ένα. Μα αφού έχεις κρατήσει τη συνταγή του στο σκληρό σου. Θα ψάξεις στο σκληρό σου τη συνταγή του, θα την πάρεις, θα την ανακαλέσεις και θα τη φτιάξεις. Αυτό λέω, αυτό κάνω. Αυτό κάνω. Δεν μου την φέρνει όμως να είναι τάκ, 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 να είναι ήδη βαλμένα, ήδη με τις δυναμικές. Αυτός τι φέρνει. Φέρνει εδώ αυτό. Μισό λεπτό, να δούμε λίγο τη Αφού λέει. διαδικασία. Να δούμε τη διαδικασία και να κάνουμε μια ερώτηση στη συνέχεια. Εντάξει, εντάξει. Προχωράμε λοιπόν τώρα στη διαδικασία όπου θα παρασκευάσουμε για εμένα τα φάρμακα που έβγαλε η προηγούμενη διαδικασία από το ΖΕΒΣ. Α, δεν το δείξαμε γι' αυτό. Reset. Κάνω reset τα participants και πηγαίνω λοιπόν στο πλήκτρο που λέει Load Participant List. Εδώ λοιπόν θα φορτώσουμε τη λίστα. Τη λίστα που παρήγαγε το ΖΕΒΣ ή τη λίστα που σας έστειλε ένας γιατρός. Το δείξαμε προηγουμένως. Αυτό έγινε προηγουμένως. Ορίστε. Το δείξαμε προηγουμένως αυτό. Ναι, Τώρα θα το ξαναδείξουμε πάλι. όχι, αυτό που δείξαμε προηγούμενα ήταν πώς φτιάξαμε τη λίστα. Εδώ θα δείξουμε πώς θα φτιάξουμε το φάρμακο από τη λίστα.
Θα επιλέξουμε λοιπόν το αρχείο. Μας ανοίγει η διαδικασία επιλογής. Εμείς θυμόμαστε ότι που το είχαμε βάλει, ήταν στο αυλός, ήταν στο ΖΕΦ 31, ήταν στο φάκελο θέραπη. Ναι, Στο προηγούμενο που μιλάνε. όχι. Όχι, συγγνώμη. Έχεις 2.31. Όχι, δεν είναι το προηγούμενο. Συγγνώμη λίγο. Βγάλετε στην επιφάνεια εργασία. Με συγχωρείτε λίγο. Λοιπόν, εδώ πηγαίνουμε στο αυλό, στο ΖΕΦ 31 θέραπη και βρίσκουμε τον Αριστοβουλίδη. Αυτή λοιπόν ήταν η λίστα που έβγαλε η προηγούμενη εξέταση. Με το που θα κάνω άνοιγμα, αυτή η λίστα εισάγεται μέσα στο participant list και τώρα μπορώ να προχωρήσω στην Παρασκευή. Πώς θα προχωρήσω στην Παρασκευή? Βάζοντας τα δισκία μου επάνω στο δίσκο που λέει output και πατώντας το start, προκειμένου να δουλέψει για 2 λεπτά, ή εδώ ορίζω το χρόνο όπου θέλω να γίνει αυτή η ενεργοποίηση. Και τώρα ξεκίνησε η διαδικασία. Βλέπω ότι μου άναψε το working, βλέπω ότι μου άναψε το πεντάκι εδώ και ξεκίνησε αυτή η διαδικασία. Τώρα φαίνεται το δικό σας όνομα. Ναι. Να κάνω εδώ μια σημείωση. Επειδή η συσκευή μπορεί να χρησιμοποιηθεί και για θεραπεία με χέρι, μπορεί για κάποιο άτομο να φέρει και να κάνει θεραπεία 2 ώρων. Οπότε έχει και επιλογή 2 ώρες που κάθεται με το ηλεκτρόδιο, το βάζετε και κάνει θεραπεία. Με ποιο χέρι το κρατάω? Παίρνει τις πρώτες αυτές. Δεν έχει σημασία. Παίρνει αμέσως δηλαδή τις συχνότητες. Αν δεν παίρνει από το output, το βάλει το χέρι του. Άμα κρατάει το ηλεκτρόδιο, πηγαίνει και στο ηλεκτρόδιο. Πηγαίνει λίγο αυτό, δεν το ξέρω. Όταν του κάνει θεραπεία με το ηλεκτρόδιο, κάθε πότε γίνεται επανάληψη? Εξαρτάται. Δηλαδή, σε χρόνιες παθήσεις, κάθε μήνα, σε οξία. Πώς συχνά, εξαρτάται. Δεν μπορείς να απαντήσεις αυτό. Εξαρτάται πώς πάει. Από τα συμπτώματα. Από τα συμπτώματα μπορεί να ξεκινήσει μια φορά την εβδομάδα και μετά να δεις. Δεν υπάρχει κάτι συγκεκριμένο που μπορεί να κάνεις. Εδώ θέλω να σας πω ότι το Δόβρασος υπάρχει και αυτό σε εκδόσεις. Εδώ βλέπουμε την έκδοση 31 μέγα, η οποία χρησιμοποιεί το πλήθος των 23.000 φαρμάκων, όμως υπάρχει και μία μικρότερη με 15.000 αντίστοιχη δηλαδή του ΖΕΦ. Η επιλογή του χρόνου θεραπείας είναι αυθαίρετη ή έχεις κάποια ένδειξη? Τώρα εγώ έχω συνηθίσει με τη λογική του αυθαίρα, γι' αυτό ρωτάω έτσι. Δεν υπάρχει
Είναι δικιά του επιλογή. Εμπειρική. Εγώ αυτό που έκανα με 5.000 φάρμακα. Πόσο είναι. 4.700. Δηλαδή, άμα αγαπάς κάποιον πολύ, το περνά 2 ώρες, τον άλλο με μισή ώρα. Δεν πάω στο πω. Το λέω να γελάσουμε λίγο. Έχουμε τελειώσει με τη διαδικασία Παρασκευής. Έτσι, αυτό που σας έλεγα έχει τα 23.000 Άρα φάρμακα. το περάσουμε το ηλεκτρόδιο, χρειάζεται να του δώσεις και πύλη. Καλύτερα. Έχεις έναν που έρχεται από το εξωτερικό. Το περνάς. Μια θεραπεία, με επαθική δηλαδή με το καλώδιο και μετά του δίνεις πύλη και του λες φύγε. Βέβαια. Καλά, αυτά θα τα πω. Ερωτήσεις επάνω στα θέματα σας. Μπορούμε να σταματήσουμε τη λήψη. Ναι. Κύριε Γιώργο, για 10 λεπτά είναι εντάξει ο χρόνος για να τυπωθεί.